Μπράβο, ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο το τραγούδι. Συγγνώμη που είμαι τόσο. Γιατί τέτοιο κοντινό, Παναγία μου. Πήγαινε λίγο πιο πίσω. Πήγαινε λίγο πιο πίσω. Μην το Καλέ, πιο πίσω. Αχ, δώσε μου πλάνο, Γερανέ. Σε παρακαλώ. Φώτη. Α, έτσι. Τέλεια. Πολύ ωραία. Τι έρχεσαι και μου κολλάς. Σκαλώνω, δεν μπορώ να μιλήσω. Καλώς ήρθατε στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση, λοιπόν, έλεγα. Συγγνώμη που είμαι έτσι πολύ σκούρα. Κάπως έτυχε. Κάπως μου είχαν δώσει βέβαια τα κορίτσια Σίγμα κάπα και ένα ωραίο πουκαμισάκι από μέσα να σπάει το μαύρο, αλλά και εγώ ζεστάθηκα. Οπότε δεν το έβαλα, Ευαγγελία μου. Τώρα μου μίλανε από μέσα, κατάλαβε, Ζενεβιέβ. Δεν το έβαλα γιατί ζεσθενόμουν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και σκέφτηκα ότι και στον τρίτο μέρος θα κάνω γιόγκα και λέω θα σκάσω ακόμα περισσότερο. Οπότε όχι, τίποτα. Δεν πειράζει και τηλεθέατες. Ας με δουν και μια φορά έτσι απλή, λιτή, απέριτη, με το κολανάκι μου. Θα το ήθελα το κολάνε επίσης. Ναι, δεν φαίνεται η λεπτομέρειά του. Α, εδώ φαίνεται η λεπτομέρειά του. Θα το ήθελα 3 νούμερα μεγαλύτερο. Λοιπόν, παιδιά. Ναι, αυτό. Λοιπόν, αφήστε με από μέσα να συγκεντρωθώ. Θέλω να μου ενυδατώνεστε. Θέλω να πίνετε νεράκι. Θέλω να μην το ξεχνάτε ποτέ. Να το έχετε κάθε μέρα και παντού μαζί σας. Μιλάμε φυσικά για το Σαμαριά, το νερό των λευκών ωραίων. Και με αρχή το πράσινο και με όρομα έναν πλανήτη κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Γιατί έχουμε το Σαμαριά Green First, που αποτελεί την πιο πρόσφατη καινοτομία της ΑΤΑΝΑΠ ΑΕ Σαμαριά και είναι φτιαγμένη από 30% ανακυκλωμένο πλαστικό. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Έχω να σας πω μόνο ότι τα θέματα μας σήμερα, μάλλον και σήμερα, είναι φανταστικά. Μου αρέσει που μετά COVID εποχή αρχίζω πια και συναντώ ανθρώπους που είχα να συναντήσω από τότε, που τους αγαπώ και τους θαυμάζω, που δεν σταμάτησαν ποτέ να δημιουργούν, δεν σταμάτησαν ποτέ να είναι δημιουργικοί, να είναι εμπνευσμένοι, να είναι υπερδραστήριοι και να είναι και πάρα πολύ όμορφοι άνθρωποι εσωτερικά και εξωτερικά. Ένας τέτοιος άνθρωπος είναι η Λαμπρινή Μποβιάτσου, είναι εικαστικός. Επιτέλους στην παρέα μας ξανά. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Γογό μου, για την πολύ όμορφη και τιμητική πρόσκληση και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που σε ξαναβλέπω τηλεοπτικά. Μα παιδί μου, έβλεπα τα ποσταρίσματά σου ότι θα είσαι σήμερα εδώ μετά από χρόνια και δεν με αναγνώριζα ούτε εγώ. Δηλαδή, έχουμε βρεθεί, είχα κόκκινο μακρύ μαλλί, ήμουνα πάρα πολύ νέα. Και αναρωτιόμουν, έβλεπα λοιπόν τις φωτογραφίες και στο είπα και πριν να βγούμε στον αέρα, τι γίνεται και εσένα δεν σε ακουμπάει καθόλου ο χρόνος. Είναι η τέχνη που σε κρατάει ζωντανή και νέα και δροσερή. Είναι που, όπως μου είπες, πας για τρέξιμο κάθε μέρα, οπότε καθαρίζεις και λίγο το μέσα σου. Τι γίνεται με την περίπτωσή σου? Δεν ξέρω αν αλλάζω, ειλικρινά. Δεν αλλάζεις. Είσαι το ίδιο όμορφη και το ίδιο γλυκιά και το ίδιο νέα με τότε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω πολύ εύκολη καθημερινότητα όπως όλοι μας. Αυτό που σίγουρα κάνω είναι ότι κάνω πολλά πράγματα. Κάποια μου αρέσουν πάρα πολύ και ίσως αυτό με κρατάει σε μια εγρήγορση και νεανικότητα. Όπως η φύση, η επαφή με τη φύση, η ζωγραφική, η τέχνη, οι άνθρωποι που γνωρίζω μέσα από την τέχνη. Ίσως όλο αυτό να δημιουργεί μια νεανική διάθεση. Είναι μεγάλο στοίχημα το οποίο έχεις κερδίσει στις μέρες μας πια ένας άνθρωπος να καταφέρνει να κάνει ακόμα αυτό που αγαπά πολύ? Αχ, ναι, είναι πολύ μεγάλο στοίχημα σε μια εποχή που δυστυχώς άλλα ζητήματα είναι τα κυρίαρχα, όπως το κυνήγι της επιβίωσης. Και που πολλές φορές αυτό το κυνήγι της επιβίωσης μας αποτρέπει να κάνουμε κάτι για τον εαυτό μας διαφορετικό. Ακριβώς. Κάτι που αγαπάμε, που μπορεί να είναι χόμπι και όμως δεν. Ακριβώς. Δεν βρίσκουμε τον χρόνο. Και αυτό ακριβώς είναι το μεγάλο στοίχημα για έναν εικαστικό του σήμερα στην Ελλάδα, που βλέπει ότι οι κόποι του δεν έχουν άμεσο υλικό αποτέλεσμα. Μπορεί να έχουν κάποιες φορές, αλλά όχι αυτό το αντίκρισμα που θα περίμενε κάποιος με τόσο κόπο και χρόνο που διαθέτει, να επιμένει και να μπορεί κατά κάποιο τρόπο να κατευνάσει το γύρο του, να πείσει λίγο το γύρο του, τον περίγυρο, ότι ναι, αυτό είναι σημαντικό, ότι πρέπει να συνεχίσω να το κάνω, όχι μόνο για μένα, αλλά γιατί πώς θα ήταν ο κόσμος χωρίς αυτό το ψίθυρο, το δημιουργικό της τέχνης. Πες μου πώς το κάνεις αυτό, αλήθεια. Πες μου πώς καταφέρνεις να πείθεις τους ανθρώπους γύρω σου
Αρχικά να είσαι εσύ, είπε ένας άνθρωπος ήρεμος, για την έκθεση για την οποία θα μιλήσουμε. Δεν αναφερόμαστε σε μια έκθεση μόνο που έχει κάποια έργα σου και ως εκεί. Είσαι και εσύ εκεί. Είναι διαδραστική όλη η διαδικασία. Που σημαίνει ότι και εσύ θα πρέπει να είσαι ήρεμη και να μεταδώσεις αυτή την ηρεμία και αυτή τη διαφορετική ενέργεια στον κόσμο ο οποίος επισκέπτεται την έκθεση. Δεν είναι εύκολο. Γιατί και ο κάθε ένας από εμάς που θα έρθουμε στην έκθεση, που έχουμε ήδη έρθει στην έκθεση, κουβαλάμε την τρέλα της ημέρας, της καθημερινότητας, τα προβλήματά μας, που επίσης δεν είναι εύκολο να τα αφήσουμε έξω και να μπούμε μέσα σε ένα χώρο. Αυτό ακριβώς είναι αυτό είναι και το θέλουμε, αυτό είναι και το ζητούμενο. Να αφήσουμε λίγο στην άκρη όλον τον οριμαγδό της καθημερινότητας και τη φασαρία και να μπούμε σε ένα άλλο κόσμο, σε ένα άλλο περιβάλλον που θα μπορούμε να αφουγκραστούμε τα πιο βαθιά και τα πιο εσωτερικά μας συναισθήματα και ζητήματα. Είσαι έτσι συνέχεια? Δηλαδή υπάρχουν φορές που η Λαμπρινή θυμώνει, κάνει εκρήξεις, φωνάζει? Βέβαια κάνω. Αλήθεια, δεν μπορώ να σε φανταστώ. Κάνω. Όλοι κάνουμε, όλοι οι άνθρωποι έχουμε τις εντάσεις μας. Αλλά και αυτό είναι απαραίτητο. Δεν είμαστε ένα πράγμα. Ναι. Δεν πρέπει να είμαστε ένα πράγμα. Και αλλήμον και αν η ζωή μας ήταν ευθεία γραμμή στο καρδιογράφημα, έτσι. Ακριβώς. Και νομίζω πρέπει να εκδηλώνουμε όλα μας τα συναισθήματα με μέτρο, σαφώς. Γιατί ξέρεις και ο θυμός είναι ένα ζητούμενο. Ένα ζήτημα, μάλλον, όχι ζητούμενο, ζήτημα στις μέρες μας. Γιατί τον βλέπουμε όλο να πληθαίνει και να συναντάμε όλο γύρω μας όλο και πιο θυμωμένους ανθρώπους. Και ο θυμός θέλει κάποιο μέτρο και κάποια προσοχή. Λοιπόν, πάμε στην αναμονή στο Μπουντουάρ και πες μου μια έκθεση η οποία εγκαινιάστηκε από το καλοκαίρι κιόλας και εξακολουθεί να είναι σε εξέλιξη από τα μέσα του Ιουλίου, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ακριβώς. Τι γίνεται με αυτή την έκθεση? Δεν ξέρω. Να σου πω την αλήθεια, είναι μια έκθεση για μένα πολύ προσωπική. Και πολύ διαφορετική. Δηλαδή, εγώ έχω την αίσθηση, διαβάζοντας και παρακολουθώντας και αυτά που βλέπει και ο τηλεθεατής αυτή τη στιγμή, ότι δεν μιλάμε μόνο για μία έκθεση. Δηλαδή, θα μπορούσε να είναι μία έκθεση παύλα θεατρικό δρόμενο, είναι διαδραστικό, είσαι εκεί. Θα πρέπει να είσαι και λίγο ηθοποιός, θα πρέπει να είσαι και λίγο εικαστικός. Κοίταξε, θα σου πω τώρα τι συμβαίνει εκεί. Συμβαίνει ότι πώς ξεκίνησε καταρχήν όλο. Μου πρότεινε ο Ιωάννης ο Αρχοντάκης, ο αγαπημένος την μας, αγάπη μας να στείλουμε, που έχει αυτόν τον υπέροχο χώρο, τον ατμοσφαιρικό, το μουσείο, διαχειρίζεται το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης Χανίων Ελεουργείων. Να κάνουμε μια ατομική έκθεση μέσα στο μουσείο, με ένα δωμάτιο, το οποίο θα διαμορφωθεί με έπιπλα, τα οποία ο ίδιος μου βρήκε και μου παρήχε, και πάνω τους θα κάνω κάποια επεξεργασία. Δηλαδή θα γίνουν έργα τέχνης τα έπιπλα αυτά. Παράλληλα τοποθετήσαμε και έργα που είχα δωρήσει προηγούμενες εποχές. Αυτά τα 15 χρόνια λειτουργίας του μουσείου, θα τα βάζαμε και αυτά στην έκθεση. Όπως αυτό το δάκρυ που μόλις πέρασε και κάποια άλλα. Εγώ ενθουσιάστηκα, εννοείται, του λέω δεν το συζητάμε, είναι πολύ τιμητική αυτή η ιδέα και για μένα. Και έτσι απέκτησε ένα αναδρομικό χαρακτήρα, δηλαδή τα έργα μέσα στην έκθεση είναι από προηγούμενες εποχές συν τωρινά έργα που φτιάχτηκαν ειδικά για την έκθεση. Παντρεύτηκαν ωραία όμως. Δηλαδή το χθες με το σήμερα στα έργα σου παντρεύτηκε ωραία. Έγινε μια ωραία συνύπαρξη. Είναι σαν να υπάρχει μια συνέχεια. Να, εδώ βλέπουμε τώρα τη δράση, την τελευταία που έγινε. Πότε έγινε αυτό? Αυτή έγινε την περασμένη Κυριακή. Ναι. Όχι αυτή την Κυριακή, την προηγούμενη. Όπου έγινε. Ο κόσμος ήταν μέσα σε αυτό το χώρο. Ο κόσμος έβλεπε, παρακολουθούσε να συμβαίνει το δρόμενο. Δεν μπορούσε να μπει μέσα. Σου δίνει λίγο την αίσθηση της κλειδαρότρυπας. Δηλαδή υπάρχει μια κουρτίνα
που στέκεσαι εσύ από πίσω ως θεατής και βλέπεις να συμβαίνει αυτό. Ουσιαστικά είναι Αυτό και αν είναι πάρα πολύ σύγχρονο. Αυτό λέγεται performance. Δηλαδή... Αυτό λέγεται performance, αλλά αυτό τώρα που μας περιγράφεις, ότι ουσιαστικά δίνει στον θεατή την αίσθηση ότι κοιτάζει από την κλειδαρότρυπα, δεν είναι η ζωή μας αυτό πια? Βέβαια. Είναι ένα κομμάτι της ζωής μας και γι' αυτό και χαίρομαι που ήρθε ο συγκεκριμένος ο καλλιτέχνης, ο Απόστολος ο Φιλίππου, που μου πρότεινε να... Βασικά μου του πρότεινα, τώρα ξέρεις πώς γίνονται αυτά, δεν έχει σημασία. Καμία. Και να μπει μέσα, να γίνει μέρος της διάδρασης performance που έκανα εγώ κάθε Κυριακή από τον Ιούλιο μέχρι και... Από τον Ιούλιο μέχρι και την προηγούμενη εβδομάδα κάθε Κυριακή. Κάθε Κυριακή το κάνω, κάθε Κυριακή. Αλήθεια, Οπότε αυτό το ότι μπήκε άλλος ένας άνθρωπος εικαστικός και performer, γιατί έχει ξανακάνει performances ο Απόστολος Φιλίππου, αυτό δείχνει ότι πραγματικά ήταν διαδραστικό. Ναι. Δηλαδή, μου δίνει μεγάλη χαρά και γι' αυτό το λόγο. Ότι... Πώς αισθάνθηκες, το έχεις ξανακάνει αυτό στο παρελθόν? Το έκανα τον τελευταίο χρόνο, ναι. αλλά όχι έτσι επίσημα και με την ταμπέλα, με την ετικέτα performance, διάδραση performance. Περισσότερο σαν ένα πέρασμα σε κάποια έκθεση ή σε γένεια. Ωραία. Τώρα λοιπόν που το κάνεις πιο επίσημα και πιο ουσιαστικά, πες μου, ειδικά τις πρώτες φορές, πώς αισθάνθηκες, γιατί είμαστε όλοι και μπορούμε να καταλάβουμε πώς είναι να είσαι θεατής και να βλέπεις από την κλειδαρότρυπα, αλλά θέλω να πεις πώς αισθάνθηκες σαν ένας άνθρωπος που σε παρακολουθούν. Αυτό ήταν απίστευτο το συναίσθημα. Και ξεκίνησε από τα εγγένεια, όπου ήμουνα, υπάρχει και ένα κρεβάτι, δεν ξέρω, πρέπει να φάνηκε κάπου. Ναι, και θα το ξαναδούμε. Υπάρχει ένα κρεβάτι μπαίνοντας δεξιά, το οποίο έχω επεξεργαστεί βεβαίως, έχω κάνει μια σαν σκίσιμο στο στρώμα και το έχω ράψει με κόκκινη κλωστή. Στο πάνω μέρος είναι τα δύο μαξιλάρια, τα οποία και αυτά τα έχω κεντήσει. Είναι ραμμένα το ένα με το άλλο, θέλοντας να δείξω ότι πώς είναι η σχέση. Η σχέση δεν είναι παίρνω το μαξιλάρι μου και φεύγω, τραβιέται και το άλλο μαζί. Δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Πόσα μηνύματα. Πόσα μηνύματα. Από πάνω επίσης από το κρεβάτι έχω πλέξει έναν ιστό αράχνης από κλωστή, ο οποίος δεν νομίζω να φαίνεται στο βίντεο. Και πραγματικά όταν τον έφτιαχνα, ο Ιωάννης ο Αρχοντάκης μου λέει «Μα τι κάνετε τόση ώρα, δεν φαίνεται τίποτα, καλή μου». Αυτό θέλω, να μην φαίνεται. Είναι ο ιστός, το πλέγμα των σκέψεων, των συναισθημάτων που είναι υπόγεια, που είναι βαθιά και μας κρατούν σε επικοινωνία με το χώρο μας, με τους ανθρώπους μας, με το περιβάλλον μας. Αυτό που είμαστε. Είναι όλα ζητούμενα σήμερα. Ναι, και για να πω για αυτό που με ρώτησες πριν, ότι βρισκόμουν λοιπόν ξαπλωμένη σε εκείνο το κρεβάτι στα εγγένεια και ο κόσμος μπαινόβγαινε, συζητούσε, με κοίταζε, άλλος ξαφνιαζόταν, άλλος έλεγε «Τι είναι αυτό εδώ, άνθρωπος, τι συμβαίνει τώρα». Τι γίνεται. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο και πολύ δυνατό το συναίσθημα, γιατί ένιωθες και λίγο ευάλωτος. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Σε τρομοκράτησε κάποια στιγμή, ότι κοίτα να δεις, όπως τώρα, γιατί είναι αντικατοπτρισμός της πραγματικής ζωής όλο αυτό που κάνατε. Όπως τώρα εγώ αισθάνομαι και ενδεχομένως και λίγο άβολα που ο κόσμος περνάει και παρακολουθεί τη ζωή μου ή μια συνθήκη της ζωής μου. Αυτό γίνεται κατά κόρον στην καθημερινότητά μας, απλά δεν τους βλέπουμε μπροστά μας. Όμως ξέρουμε ότι κάποιος μας παρακολουθεί. Εσύ τώρα που μπήκες σε αυτή τη διαδικασία, σε έκανε να νιώσεις και λίγο τρόμο όλο αυτό? Ναι, με έκανε να νιώσω και τρόμο και φόβο, δηλαδή ανησυχία και άβολα και αμηχανία. Εντάξει, γιατί ίσως επειδή δεν είμαι και έμπειρη performer, δηλαδή δεν το έχω ξανακάνει και πάρα πολλές φορές, απλά νομίζω ότι αυτά που νιώθουμε την ανάγκη να τα εκφράσουμε και να τα κάνουμε, πρέπει κάποια στιγμή να το αποφασίζουμε και να λέμε ότι ναι, ίσως να μπορώ κι εγώ. Φυσικά. Ίσως να μπορώ κι εγώ. Αλίμονο αν και μόνο στην σκέψη ότι ίσως και να μην τα καταφέρω, αλίμονο και αν δεν κάναμε τίποτα. Μα
πάμε και πουθενά. Έτσι. Ακριβώς. Και επειδή η performance δεν είναι τόσο διαφορετική από το να ζωγραφίζεις όσο φαίνεται, είναι ένα έργο τέχνης που το ζωντανεύεις. Δηλαδή, πολλές από τις εικόνες που πέρασαν θα μπορούσαν να είναι πίνακας, έτσι δεν είναι? Εσύ μέσα σε αυτή τη συνθήκη και με αυτή τη διαδικασία είδες τα δικά σου τα έργα αλλιώς? Πολύ διαφορετικά τα είδα. Και είδα και τους λόγους τους οποίους ίσως τα δημιουργώ από άλλη σκοπιά. Ναι. Δηλαδή μπήκα κι εγώ πιο βαθιά και κατάλαβα έτσι Σαν ταξίδι αυτογνωσίας μου κάνει όλο αυτό. Ναι, ναι. Και κατάλαβα πολλά πράγματα για τον εαυτό μου. Αναθεώρησες κάποια από αυτά? Και αυτά που πίστευες, ας πούμε, στο παρελθόν? Ναι, και αναθεώρησα. Και αναθεώρησα πράγματα για το χαρακτήρα μου. Και για τη ζωή μου. Το παθαίνεις αυτό και όταν κάθεσαι... πόσο συχνά μάλλον κάθεσαι και ζωγραφίζεις? Γιατί εγώ σε φαντάζομαι απομονωμένη σε ένα χώρο, να μην ακούς, να μην βλέπεις, να μην σε ενοχλεί κανείς και να αφιερώνεις εκεί 100%. Συμβαίνει αυτό? Όχι σε μένα. Όχι, Όχι σε μένα, λόγω της οικογένειας και των παιδιών κλπ. Πολλές φορές ζωγραφίζω και μπροστά τους. Βέβαια, κλείνεσαι στον εαυτό σου, ούτως ή άλλως. Ακούω τη μουσική μου, έχω τα ακουστικά μου, βυθίζομαι στη σκέψη μου και ζωγραφίζω. Επίσης, πολλά πράγματα είναι και κατασκευές, οπότε εκεί... Καταπιάνεσαι και με πολλά, δεν είναι μόνο η ζωγραφική. Δεν είναι μόνο οι πίνακες, είναι και τα αντικείμενα. Ναι, τα αντικείμενα. Τα αντικείμενα είναι μεγάλη μου αγάπη και το έναυσμα πολλές φορές. Ναι. Γι' αυτό και ουσιαστικά το έργο μπορεί να ξεκινήσει από μία βόλτα στα μαγαζιά, τα παλαιοπωλεία, τα vintage, τα ιαλοπωλεία, τα παλιά ιαλοπωλεία, όπου εκεί βλέπω κάτι ξαφνικά. Μπορεί να είναι ένα παλιό τηλέφωνο, ένας μήλος ταξίδι σε μία άλλη εποχή. Ναι. Ένας μήλος που αλέθουμε το κρέας, ας πούμε. Ναι. Οτιδήποτε μπορεί να είναι ένα ρόπτρο. Όπως υπάρχει ένα έργο με ρόπτρο στην έκθεση. Που το χτυπάω κιόλας στην performance. Δεν μου λες, το χανιώτικο κοινό είναι εκπαιδευμένο σε τέτοιου είδους διαδραστικές εκθέσεις? Όχι τόσο, αλλά επειδή τα Χανιά έχουν κάποια, ας πούμε, ιστορία στο χορό και στο θέατρο, με πολύ μεγάλη, θεωρώ, και στο κινηματογράφο, με το φεστιβάλ κινηματογράφου που γίνεται. Επίσης υπάρχουν άνθρωποι που δημιουργούν, ενώ δεν είναι επαγγελματίες, που και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ή γίνονται φωτογράφοι στην πορεία, ή γίνονται κινηματογραφιστές. Σωστά. Νομίζω ότι ναι, δεν είδα το κοινό που ήρθε τουλάχιστον να ξενιστεί από κάτι, να το ξενήσει κάτι, να τον παραξενέψει. Επειδή ούτως ή άλλως είσαι πολλά χρόνια ασχολείσαι με τα εικαστικά και έχεις κάνει πάρα πολλές εκθέσεις και συναναστρέφεσαι με πολύ κόσμο. Βλέπεις μία διαφορά στην κουλτούρα μας και στο επίπεδο που είμαστε πια για να προακολουθήσουμε τέτοιου είδους τέχνες και εκθέσεις σε σχέση με παλιότερα χρόνια? Τώρα είμαστε λίγο πιο διαβασμένοι, λίγο πιο ψαγμένοι, πιο ενημερωμένοι, αν θες. Ναι, σίγουρα είμαστε. Νομίζω ότι όλοι ξέρουν την Αμπράμοβιτς. Εγώ την ήξερα από τη σχολή, τώρα την ξέρουν πια όλοι. Οπότε, ξέροντας την Αμπράμοβιτς και έχοντας δει τα έργα της, που έχουν και αυτά πάντα τη διάδραση και την άμεση επαφή πολλές φορές. Δηλαδή, μπορεί να σε αναγκάσει να περάσεις μέσα από δύο γυμνά σώματα για να πας σε ένα άλλο χώρο, σε ένα άλλο δωμάτιο. Θεωρώ ότι το διαδίκτυο έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτό. Και οι εκπομπές, βέβαια, και εσείς κάνετε ό,τι μπορείτε γι' αυτό. Και ναι, είναι πιο ενημερωμένο το κοινό και πιο όριμο. Επειδή μου ανέφερες το διαδίκτυο, το διαδίκτυο έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Έχει υπάρξει φορά που μπορεί να έχει κάνει και ζημιά το διαδίκτυο στην τέχνη?
Ναι, μπορεί να συμβεί και αυτό όταν υπάρχει υπερπληθώρα πληροφοριών και κάποιες, ας πούμε, σημαντικές εκθέσεις να περνάνε λίγο απαρατήρητες, είτε επειδή ο επιμελητής δεν είναι πολύ, ας πούμε, δεν είναι ο τύπος του, χαρακτήρας του να την προβάλλει. Είναι πιο άλλο προφάιλ, πιο ήσυχο προφίλ. Και έτσι να περάσουν. Έγινε αυτό νομίζω με μια έκθεση. Η οποία ήταν... Όπου βέβαια κάποιος για να είναι επιμελητής σε μια έκθεση, μάλλον θα πρέπει να βγάλει λίγο στην άκρη το προφίλ που έχει, γιατί θα πρέπει να προβληθεί αυτή η έκθεση. Δηλαδή είναι κρίμα σημαντικές εκθέσεις να πηγαίνουν έτσι λίγο στα αζήτητα. Όχι, δεν νομίζω. Νομίζω ότι θα έπρεπε κατά κάποιο τρόπο. Ναι, και αυτό καλό θα ήταν, αλλά δεν μπορούμε όλοι να είμαστε το ίδιο. Ναι. Δεν μπορούμε όλοι να είμαστε το ίδιο. Είναι εύκολες οι εποχές για να κάνει κάποιος τέχνη? Οι εποχές δεν είναι ποτέ εύκολες. Οικονομικά, ηθικά, από όλες τις απόψεις. Νομίζω ότι οι εποχές δεν είναι ποτέ εύκολες για να κάνει κάποιος τέχνη. Δεν ήταν ποτέ εύκολες. Δεν ήταν ποτέ. Ίσως είναι σήμερα λίγο πιο... Μπορεί να είναι και πιο εύκολο και πιο δύσκολο. Πιο εύκολο μπορεί να είναι γιατί έχει το έναυσμα και την έμπνευση και μπορεί να μετακινηθεί ίσως πιο εύκολα η δουλειά του και ο ίδιος. Ναι. Αλλά είναι και πιο δύσκολο γιατί είναι μια εποχή νομίζω που δεν είναι καθόλου άειλη όπως είναι η τέχνη. Και δεν είναι και καθόλου ρομαντική όπως είναι η τέχνη. Μα μου το πήρες από το στόμα. Είσαι τρομερή. Αυτό ήθελα να πω. Δεν είναι ρομαντική. Οπότε η τέχνη είναι δύσκολο να γίνεται και να μην αφορά πολλούς. Δηλαδή κάνεις την τέχνη. Είναι πιο εύκολο να την κάνεις, αλλά ίσως είναι δύσκολο το ότι δεν αφορά αυτό που κάνεις πολύ κόσμο. Ίσως θα θέλαμε οι καλλιτέχνες να αφορά πιο πολύ κόσμο αυτό τώρα είναι ένα στοίχημα που φαντάζομαι ότι μονίμως προσπαθείτε να το κερδίσετε. Εγώ νομίζω ότι έχετε κάνει πολύ σημαντικά βήματα πάντως. Ναι, νομίζω ότι γίνονται όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο, γενικότερα βλέπω ότι κάπως έχουμε, με αργά βήματα, αλλά έχουμε πάει λιγάκι μπροστά. Δεν έχουμε μείνει τόσο στάσιμοι. Ναι, αλλά να σου πω και ίσως και να μην γίνει ποτέ αυτό, γιατί πάντα η τέχνη θα απασχολεί τους περισσότερο ευαίσθητους ανθρώπους και τους πιο εσωτερικούς ανθρώπους. Συμφωνώ. Ποια είναι μέχρι πότε διαρκεί η έκθεση των Ελαιουργείων και τι σκοπούς έχετε? Θα την ταξιδέψεις, θα την πας εκτός? Είναι εύκολο να την πας εκτός Χανίων? Ναι, ίσως θα ήταν πιθανό να πάει. Ναι. Θα το δούμε. Δεν το έχουμε. Ακόμα είμαστε μέσα σε αυτό. Η έκθεση τελειώνει τέλος αυτού του μήνα. Του Οκτώβρη? Ναι. Δεν έχει πάρα πολύ χρόνο μπροστά. Εντάξει, βέβαια έχει μείνει και από τον Ιούλιο. Έχει μείνει από τον Ιούλιο. Έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος. Ναι. Έχουν γίνει πολύ ωραίες συζητήσεις, τραπέζια, φαγητά μέσα στο μουσείο, συναντήσεις και έχει πάει καταπληκτικά. Και κάθε Κυριακή συμβαίνει αυτό. Εξαιρετικά. Δηλαδή πιστεύω και την ερχόμενη Κυριακή πάλι θα έχουμε κόσμο που αγαπάει την τέχνη και θέλει λίγο να κάνει μια εκδρομή που να τον ηρεμήσει. Μια Κυριακή διαφορετική. Μια διαφορετική Κυριακή. Εντελώς διαφορετική. Ακριβώς. Εγώ θέλω να σου ευχηθώ τα καλύτερα. Το ξέρεις, βγαίνει η ευχή αυτή μέσα από την καρδιά μου. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Θέλω να είμαστε σε μια επικοινωνία, επειδή ξέρω ότι και εσύ είσαι πολύ ανήσυχο πλάσμα και μέσα στο χειμώνα δεν θα ησυχάσεις. Οτιδήποτε ετοιμάζεις, ό,τι θέλεις να παρουσιάσεις, είμαστε πάντα στη διάθεσή σου. Ναι, να πω λίγο πάνω σε αυτό, ότι θα βρίσκομαι αύριο στην Αθήνα, γιατί ξεκινάνε τα Platforms Project. Πολύ ωραία. Στο οποίο έχω συμμετοχή, στην οποία έκθεση έχω συμμετοχή με την ομάδα Γυναίκεια και με τον Ορίζοντα Γεγονότων. Εξαιρετικά. Σε 2 ομάδες. Και την άλλη εβδομάδα, δηλαδή στις 3 του Νοέμβρη, ξεκινάει η έκθεση θεωρήματα, στην οποία επίσης συμμετέχω. Στην Αθήνα.
Εξαιρετικά. Στην Να Καλό πάνε Τεχνών. όλα κατευθείαν, να πάνε όλα δεξιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ για την πρόσκληση. Στο επανειδήν θα πω. Στο επανειδήν. Γιατί πάντα θα υπάρχει μια ωραία ευκαιρία για να τα λέμε. Σε ευχαριστώ θερμά. Και εγώ θα ευχαριστώ. πάω σε διαφημίσεις που έχω και λίγο κάπως έχω ξεμαλιαστεί. Τέλος πάντων, θα πάω σε διαφημίσεις. Θα επιστρέψω σε πάρα πολύ λίγο, διότι από τη Λαμπρινή θα πάω σε έναν άλλον άνθρωπο που κάνει τέχνη. Κάνει τέχνη στην κουζίνα. Και κάνει τέχνη σήμερα σιροπιαστή, με κρέμα. Το λες και παραδοσιακό, το λες και μοντέρνο, είναι σίγουρα διαχρονικό γιατί το γαλακτομπούρεκο, παιδιά, είναι γαλακτομπούρεκο. Ό,τι και να λέω εγώ, ορίστε, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Σε λίγα λεπτά επιστρέφω.